Θυμάσαι να σου λάλλου. Εμείς οι δυο θα χωρίσουμε ποτέ. Ό,τι να με ξαναθέλεις για πρόβα. Αν έχεις πολλά ζούλια σε ένα ανάγκη να ξανάρθεις. Να ξανάρθω. Την απόφαση μου επειράτη. Να στραφώ κοντά στον Αρτέμ. Καρτεράσει. Έωγε μου και 2,5 λίρες. Να πληρώσεις τα ενίκια που χρωστείς. Εσύ ήταν να κατώνεσαι. Έζεξες τον που κάτω τον αρφό μου, ταΐζεσαι για σένα και το κοπελούιν και δικλάμε, δει εμένα. Αν θες να καταγρέψεις αρφούλη μου, είναι η χρυσούλα που με ταΐζει. Ήλιο στάθηκα άτυχος. Μια γένεκα να με σπιτώσει και εμένα είναι νύβρα. Τώρα που το λαλείτε, ξέρετε καμιά αθούσα. Είναι για καλό που με θέλει. Είπετε του που δουλευκό. Όχι λαλό σου. Να χαρείς. Έλα τελειώς το σάρισμα και να πάω. Είναι τίποτε. Είσαι ολοτσίτρινη, μη κακόν να είδες κανέναν πεθαμένο. Είδα. Συγγενείς δεν έχετε. Είχαμε, καλόν είχαμε. Αλλά σταθήκαμε πιο ξένοι και από τους ξένους. Σας εγυρέψα. Και πετάξαμε μέσα στο ορφανοτροφείο. Και ο θκιός μου και η θκιά μου. Για σένα που τραγούδα. Άμα αν βρίσκες τα κρυφά να λυσοδούν τα λούθ και τα γλυκιά, και ύστερης άμα κάνετε ό,τι κάνετε, πόσα της δίας. Πήγαινε έξω που τα μέρε παλιάντροπε. Και ρε που να φτιάξεις ρε που τα μέρε, καρακιόζη. Το σπίτι θέλει να κατά πως πρέπει τώρα που να στραφεί η γυναίκα του. Σαν φιλοσιά ονείρου στοίχιωσέ με στη φώτινη μάτια του αυγερινού. Στα χείλη σου πεθύμησα το χάδι, τα χρόνια μακριά σου δεν περνούν. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά. Με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα τα βήματα στην άμμο αγάπησέ να χάνονται σε κύματα λευκά. Βάλε νερό στο κρασί σου, εσύ γέμι. Βάλε νερό στο κρασί σου και να έχουμε να ξεπερτέματα με τον άνθρωπο. Έβασταγνω να το θέλω να κάνει τις κοπελούες για να το τσίλου. Ο μάστορος θέλει την Μάρο. Συνάει κόσμο μες στο μαχαζί. Δεν τα θέλεις να πεις. Δεν θέλω να σε φωτσιάσω, αλλά ο μάστορος είναι να ακούει μαγκώνα. Η δουλειά του να γεννήσκεται και να συνάει λίρες. Πες εκείνον που θέλει και μου τα κλωθοερίζεις. Ο μάστορος είναι εσένα που να θιώξει, προκειμένου να κρατήσει τη Μάρο. Να βάλει πάνω ευρύς. Δεν τον έχεις αξιόν. Έτσι κουμάσι μπούνι ούλα να τα περιμένεις πουλό του. Καλά που λαλείς. Άνθρωπος που σηκώνει χέρι πάνω σε μια αδύναμη γυναίκα. Ο Ευρύς εγκούμενταρει το θυμό του. Έσου νέος, όμορφος, έπεσε το αζούλα. Εν και αν έβαλε μες στο νου του να με βγάλει που τη μέση, δεν θα τον αντικόψει τίποτες. Και αν μυριστεί πως αρέσκει του κόσμου η γυναίκα του, να μπει και να φκεί και να βάλει τους δικούς τόρους του μάστρου. Ο μάστρος είναι ευχαριστημένος πουλό μας. Μείνε μακριά της. Δεν έχεις πολλές κουβέντες μαζί της. Μείνε μακριά της και να κυλήσουμε τα πράγματα ως τσίθεμε. Δεν είναι καιρός τώρα να μείνουμε χωρίς δουλειά, Χρυσίλιο. Δεν αντέχει το ευλογμένο σιόρ. Πόψε να μου το κάμα και αντάκωσε.
Και τι για λόγο που με κόφτει. Έτσι την κέρμη την κοπελούα μου αραζόν. Είναι το εισέμπλεξε μετά του. Μεν τα μελετάς, γη μου, μεν τα μελετάς. Όπου φτωχό η μοίρα του. Να μπω, Ρεβέκ. Σάζεσαι να φύγεις με τον ομορφωνιό. Πιστεύω στα μάτια μου, Μαθαίο. Στράφεις. Είσαι ζωντανός. Σε θωρώ να χαιρέσει. Αν πατζέ θέλεις να μου πεθαμένος, για να φύγεις μετά του, ποιος είναι τούτος. Κάτι σα ρώτησα. Ήρθα και πιλέ με καλώς όρισες. Είμαι άντρας σου, θα μ' αγκαλιάσεις. Είναι τα μην έτσι χωρίς, είναι τα πως σου λάτε τούτος ζάμε. Φύγε! Είναι ο γιος μας. Εμιάλ είναι. Έσαι θέλω να φύγεις. Τέλειωνε, πέ του μωρού, ποιος εμπούμε, είναι τα παλάβωσες. Πάμε να φύγουμε έναν τρίκο. Ποιος εμπούν τόσο αντρίκος όλα. Άντε ρε κοπέλη, είναι ώρα να πιένεις. Πάρ' με μητά σου. Εσύ να μείνεις με τον κύρι σου. Άντε, έσω σου. Λάβα πιένει Αντρίκο. Μέφης, πάρ' με μητά σου. Φόκλη. Να μείνεις με τον κύρι σου τώρα. Ξαπόλα με, σε θέλω. Ας μα το βάλω να πέσει. Δεν τον καταγνώνεις, Μαθαίο. Ήρθε του να κονάξει. Ψέματα αλήθεια λαλούσιν, δεν ξέρω πως κάποιοι βάλουν πάνω τους χορκανούς να μην πάσουν να δουλέψουν στο μεταλλείο. Ξέρεις εσούν τίποτε δάσκαλε. Δεν ακούσα τίποτα. Εσύ που το άκουσες, μάστρα Ρακλή. Λαλούν το. Άλλη κουβέντα από τούτε δεν έχουν οι αρκατίνες. Οι παραπάνω οι αντράς τους δουλεύουν μέσα στο μεταλλείο. Έχουμε να μην έχουμε φασαρίες. Το μάχον οι Εγγρέζοι κατήσι μας, δεν και αρέσκουν τους οι απεργίες. Μανιχά να μην είναι κανένας χορκανός, γιατί αν τους βάλουν πόστα, έτσι ελαλούσα δηλαδή. Τουλάχιστον αν είναι κανένα τσεύρον το να σπάξιξε, αλλά βάλουν πόστα όλους τους χορκανούς κατήσι μας. Τέλος πάντων, άτε. Καλή νύχτα, έφυγα εγώ. Λαλείς να κατάλαβε τίποτε ο Αράκλειος, ρε Γαβρίλη. Γι' αυτό μας τα λάλε. Να μας προειδοποιήσει. Εντάξει, είχε να μας το πει κατά μούτρα. Ο Αράκλος είναι που τα αποηρίζουν. Γιατί είναι συντυχάνες του μωρού για τον τζίριν του. Που είπες και χάθεις τόσους χρόνους. Μου έστειλες πηλέ μου δυο λόγια. Εν έξερα με αν έσχες, με αν επέθανες. Εν έπιαν καλά οι δουλειές, Ρεβέκκα. Δυσκολεύτηκα πολλά. Γιατί εν εστράφεις, Μαθαίο. Εν είχα πιλέτα ναύλα μου. Αμα τώρα εστράφηκα. Τσούλα είναι να αλλάξω. Είσαι με μου τζίσεις. Εξίασες με. Άκες με μανισί μου, εθάρια μακαρίστης. Αγάπη μου, συγχώρα μου λαλός. Ξαπόλα με. Είσαι με μου τζίσεις. Συγχώρα μου λαλός. Εξίασες με και εμένα και το γιο μας. Στα λαμίνες σας εύκαλα από τον νου μου, ρε. Άπης με. Συγχώρα μου. Φύγε. Συγχώρα μου, πώς. Συγχώρα μου. Άραγε σου να πάρεις εσύ τα μωρά στο σχολείο. Όχι, να πάμε με τα άλλα τα κοπελούθια. Πειράζει να σας πάρει ο παπάς. Πειράζει, όλα τα κοπελούθια πάμε ανοιχά τους. Θες να μας περιπέσουν. Άστα μωρά, αγάπη μου, να πάνε μόνο στο σχολείο. Άστα. Καλό. Να προσέχετε. Τι έγινε, φοβάσαι. Τι φοβάσαι, αγάπη μου. Βάλει το μυρτή. Δεν είπαμε αυτό το πράγμα το βγάλεις από το μυαλουδάκι σου εντελώς. Δεν υπάρχει μυρτής. Φούμη πουλά. Αγάπη μου, ξέρω ότι πέρασες πάρα πολύ δύσκολα τον τελευταίο καιρό με την ιστορία στο μεταλλείο.
Και καταλαβαίνω ότι στην κατάστασή σου νιώθεις πολύ πιο έντονα τα πράγματα. Αλλά θέλω να σου θυμίσω ότι ο Μυρτής εδώ και χρόνια λείπει από τη ζωή μας. Δεν θα του ξαναγούμε αυτόν τον εφιάλτη, το καταλαβαίνεις. Πάει ο Μυρτής. Έτσι, χαμογέλα μου λίγο, έλα. Χαμογέλα μου. Φεύγω. Θα περάσω λίγο από το σχολείο να μιλήσουμε με τον Κρήτονα για την κατάσταση στο μεταλλείο. Δεν μπορώ να δουλεύω μάλιστα αυτή την κατάσταση. Θα περάσω και από το σχολείο για να μην έχεις την έννοια των μωρών. Γεια σου. Γεια. Να μην ισκέσαι όμως τούτος. Τούτος είναι ο παπάς σου. Και συντύχανε σιγά. Εν το θέλω. Με φωνάζεις να τον εξυπνήσεις. Εν το θέλω λαλό σου. Θέλω τον Αρτέμι για παπά μου. Τούτον που είπες να μην το ξαναπείς, Σοφόκλη. Ο παπάς σου είναι ο Μαθαίος και αγαπάσαι. Εγώ εν τον αγαπώ. Αγαπώ τον Αρτέμι που μου αγοράζει και τα συνόπιτα. Αφού ήταν να γίνει παπάς μου, τούτος ίντα ήρθε. Και στην παλάσκα σου γελάμε στο καλό. Άτε. Πώς δεν έποκατσε ο Αρτέμις, α? Λοχογυρίζεις εσέν και ο Μίτσι. Με καταλάβεις, Μαθαίο. Εγώ πάντα εκαρτέρουσε. Αν με θιώξαμε που τη δουλειά δεν είχαμε να φάμε. Η μάνα μου είναι πολλά άρρωστη. Τι βρεν την ευκαιρία ο Αρτέμις τώρα, α? Έβαλες σου σέρι. Έφουασε. Και τώρα ήρθε ο άντρας σου. Είναι να τους κανονίσει ούλους. Ανθούσα. Καλημέρα. Καλημέρα, δάσκαλε. Πάεις κατά το σχολείο. Ναι, πάω τώρα. Μα πού έχαθηκες εχθές? Γιατί σε γυρεύει ο Αντζελής? Με εμπιστεύκεσαι? Όχι, θέλω να σε μπλέξω. Ώρα καλή. Να φτιαστώ εγώ. Να πάω να ξεκινήσω δουλειά. Μάλλον τους πείσαμε τους εργάτες. Ωραία. Αλλά πρέπει να προσέχουμε, Νικηφόρε. Τα αφεντικά είναι έξω φρενών. Να μην την πληρώσουν οι αθώοι. Είδα τον λάλο σου και φοβούμαι πολλά. Εν κακός άνθρωπος και κανένας δεν με πιστεύει. Εγώ πιστεύω σου. Χαρκούμε είδα τον και εγώ. Εν και με και τέλεια σίγουρη μου. Εγώ είμαι σίγουρη. Φοβούμαι, Χρυσούλα, χωνείτε καλά. Κάμε υπομονή να δούμε να μπορούμε να κάνουμε. Κανένας δεν με πιστεύει. Όλοι βγάλουν με πελί. Χαρκούνται παραλογίζουμε από την εγκυμοσύνη. Χρυσούλα, πέ μου, σου πιστεύεις ότι είμαι πελί, ότι θωρώ φαντάσματα. Ήνταν τούν τα λόγια. Αν κάνει κακό το μωρό μου, θα το αντέξω. Ο Νικηφόρος δεν μου ακούει. Ως πολλάτε που μου πιστεύεις εσύ, είδα άλλος θα να πιστεύκα και εγώ όπως εσάλταρα. Με να κοπελάρες, θα τον αφήκουμε να σου κοντέψει. Ένα συντύχο και του Γαβρίλη. Να σε σωγίνω σένια. Να σου πιστέψει. Να μου πιστέψει. Ένα συντύχο και του Νικηφόρου. Άμα είμαστε δυο, γίνεται να με μας κρωστούν. Ευχαριστώ σου. Εσύ γεια. Εσύ γεια. Κατάγραψες όλη τη σοφιά. Ναι. Έγραψα και τα τεράτσια που εσάσαμε για εξαγωγή. Καρτέρω να σακουλιάζουν και το παμπάτσι. Ανάλαβε τον Νικολής, είναι πολλά καλός. Ναι, είναι πολλά καλό στη δουλειά του. Και πολλά καλό παιδί. Θα αρκούμε αρέσκεις του. Εμένα μπαλαιόι. Με τον Νικολή γνωριζόμαστε που μωρά. Είμαστε φίλοι. Ώρα καλή. Αλλού αστεί. Ήρθα να μαρέψω για τους αρκάδες. Είσαι πολλά καλή νοικοκύρα.
Είναι τέλος και να αρμάστης ακόμα. Δυνατόν και το μάθες. Συμπάθαμε. Είπα τίποτε που σε πειράξε. Όχι, όχι. Εν φταίει σου. Μαράζω σας, Άτε, έλα σε πάρω έναν περίπατο, να σου δω και ο αέρας να σου περάσει. Εσύ και βγάλεις πολλοήν κατήσι σου. Αν ανοίξεις το στόμα σου και πεις της χαμπούς ότι με είδες, κατήσεις σου και σένα και της κόρης σου. Την κόρη μου να την αφήσεις ήσυχη. Το μου σου ήμου. Έτσι κι ανοίξεις το στόμα σου, η κόρη σου είναι γλιτώνει που τα σάρκα μου. Χρυσούλα! Χρυσούλα! Ήρθε η ώρα που μας πάμε καφέ, ναι. Πάμε τώρα εσύ. Είδα ο μάστρον. Το περπάταν με την ορτού. Μα να πεις βίσκει της γυναίκας. Δεν ξέρω. Κατάλαβα. Δεν τη χωνεύκησα. Και σου άλλη φορά με λάλης του μάστρο για λόγο μου. Μα δεν μπορεί να λέει. Μεν το αρνιέσαι. Ήρθεν και είπε μου το. Είπες το ότι αρέσκω σου. Εγώ έτσι κουβέντα είναι κουνά. Παρέτα ρε Νικολή. Αν θέλεις να είμαστε φίλοι, έχει καλός. Ιταλίως να με μου συντυχάνεις. Θέλεις τον μάστρο. Πέ μου. Καλά το κατάλαβα. Έβαλες στο μάτι τον αφέντη. Εν καταδέχεσαι τους αρκάτες. Ότι θέλεις λαλείς. Παραδέχτου το. Γιατί δεν το παραδέχεσαι. Ωραία, καλή. Χρυσούλα, είσαι καλά. Ναι, καλό. Γιατί ρωτάς? Αφού είσαι όπως τη δυσφυρκασμένη. Θα πάει στο μεταλλείο. Στο μεταλλείο είναι να πάω. Χάτι, λάμνες τον καφενέν και έχω δουλειά και όπως κολλείς. Μα μου καφενέ που ήρθα. Ήρθε ο ράκλος, λένε κάτι κουβέντες. Εσύ έννοιο, ναι μας πάρουν χαμπάρι. Και μην να με κόφτει. Είναι να μου τα λαλείς. Επλάκωσαν πολλή δουλειά στον καφενέν και θέλεις με να σου τανίσω. Δεν μου το καθαρά και με μου τα αποειρίζεις. Το συσίτιο στο μεταλλείο να στο αναλάβουν άλλοι. Εμείς έχουμε το σκολί. Μα να πολλά λες, κόρη. Χάτι, λάμνε να πάμε στον καφενέν και ξέρωσε. Ξέρωσε καλά. Όσο να πλακώσει λίγη δουλειά, χάνεις τα πάτερα σου. Εσείς οι ανθρώποι, μόνο να κάνετε τους καμπόσους. Δείχατε τις γενέτες τίποτες έμπε αρτίζετε. Χάτι. Έρχεσαι πως μου επόφιες. Κυρά Χρυσούλα. Άισε εσύ με καλώσει ο γελός σου. Είναι που θέλεις. Γιατί ήρθες. Εσακουλιάσαμε το μπαμπάκι. Να έρθουν να το φορτώσουμε ενώ ξανά το φυλάξουμε. Να μην πάθει καμιά ζημιά. Πού είναι ο μάστρος? Ο μάστρος σου, εγώ είμαι. Καλό δεν τα θυμώνεσαι. Δεν τα σου κάμα. Αρέσκει μου παροτάς. Ξέρω σε. Πέμ, δεν τα σου κάμα. Αφρούλα, πάμινε. Πού βρέθην τόσο δέμανας μες στο όρκο. Είναι τα γυρεύκη. Πλάστη μου, να με πιάει ο κόλπος.
σκοτώσω. Μου γλιτώνει. Να σκοτώσω. Ώστε έτσι, Στράφη. Ο Μιτσής δεν τον έθελε. Η Ρεβέκκα δεν να κάνει και τους σαν τη χαμένη, δεν το πίστευκε. Καλό. Άτε, λάμνε στο καλό ρε Ανδρίκο και ένα δω είναι να κάνει. Μα πέ μου, εσύ εξαπόρεσες την ανθρωπίνη τέλεια. Ποιος είναι ο σκοπός σου, να βγάλεις το όνομα της κόρης μου. Πατέρα, να χαρείς, με φωνάζεις. Ουσουρά εσύ, γιατί θα σε πιάω στα σάρκα μου, έτσι να βγεις ζωντανή. Μάστρε Άρακλε, παρεξήγησες με. Εγώ έχω καλό σκοπό για την ορτού. Άκουσες ο πατέρα του Σάσαρης να βάλεις τις σαρκοφωνάρες. Και αν δεν έχει πρόβλημα, σκοπεύω να πέψω προξένια. Εν άκουσες, να με ζητήσει. Τέλος, να σε ζητήσει. Εσύ ακόμα δεν είσαι ελεύθερη. Εμένα ακούεις του χειρού μου. Να το χωρισάν του Μαθαίους να είμαι ελεύθερη. Στο κάτω-κάτω κοινός με ξαπόλυσε. Συμπαθάτε με, εγώ δεν ξέρω έτσι πράγμα. Μην ηθιάζεσαι κόρη και να πάθεις τα ίδια και χειρότερα. Κανονίστε τα και ξανασυντυχάνουμε. Είναι καρτέρα να με ίσον προς σου. Θέλεις να ήμουν πεθαμένος, Να μου θέλεις. Εγώ πρέπει να κάνω την ερώτηση. Εσύ να μου θέλεις πει, Ρεβέκκα. Δική μου. Γενέκα μου. Γέννησε το κοπελούι μου. Να μου εκατόνεσαι μες στη μέση. Θα ρωτάς με και να ντρέπεσαι τα μούτρα σου, ρε. Έπιας την πουλό μου για να την κάνεις δούλα. Να με σε κόφτει. Κόφτη με και καλοκόφτη με. Εξαπόλυσες της στο έλεος και έφυγες. Να που είσαι πρόσφερες, ρε. Πέ μου, τα είσαι στην, εν της εστίν. Το κοπελούι σου κυκλοφορεί τίτσιρον κι αλυπόλυτο. Ξέρεις το. Αν είναι κοπελούι σου. Ήταν πούπε, ρε. Τσιν της γενέκας το σίλιν της ένε γέλασε. Ελίσαν τα σέρκα της να πλυνίσκει και να ξενοδουλεύκει. Δουλειά, σπίτι, σπίτι, δουλειά και ψουμίν ένε χορτάσε. Εσένα σου πέφτυλος. Ακούεις. Και για το κοπελούι μου να μην ξαναβγάλεις λέξη. Τώρα σε πιάνει ο πόνος. Αν μένει μπορείς να την ζήσεις. Ίντα. Να σου τη φέρω εσέναν, Αρτέμι. Που άξιπα επλούτησε και κάμνες μας τον άρχοντα. Μην ξανακοντέψεις της γενέκας μου, γιατί είναι να με βρεις ομπρός σου, ακούεις. Λάμνε ρε, να πάεις να δουλέψεις, να βγάλεις καμιά μπακκύρα. Να με σε ταΐζεις εσέναν η γενέκα. Που ήρθες να μου κάνεις τον παλικαρά. Έτσι μα το Θεό πνίωσε, ακούεις. Πνίωσε και πάει στον άθεο. Αν θα ξημαρίσω εγώ τα σέρκα μου για λόγω σου. Ξέρω το τέρτη σου και με το τέρτη είναι να μείνεις. Δικλά να σε δει, Ρεβέκκα. Έτσι σε θέλει. Συγχαρκές. Αν δεν τα ξέρεις ούλα. Ρε Χρυσούλα, μα επέλανες. Άλλα σου λάλλουν κι άλλα μου λάλλες. Είναι να σου πουλάλες να γλεπούμαστε. Και τι είσαι έχουν αυτιά. Γιατί έγινε τίποτες. Είπα σου κανένα άλλο. Χρυσούλα, φοητσάσαι σε κανένας. Όχι, ποιος να με φοητσάσει. Δεν ξέρω εγώ. Σαν να μην μου τα αρέσει καλά, Χρυσούλα. Κρύφκεις μου τίποτε. Τίποτε σου κρύφκω.
καιρό που σου λάλλουν να του δώκεις χωριτσά, εσού εμμακρώνε σου. Τώρα είναι τα χαπάρκα ορτού, α. Άντε, μανά. Αύριο κιόλας θα πεις στο τσουρούμ να πάει στην Αρχιεπισκοπή. Και πάρε να έχουν υπομονή, ρε ορτού. Ακόμα καλά τον άνθρωπο δεν τον ξέρουμε. Εμένα ζατή είναι και η μόνη μου το μάτι. Ενάρχοντας, Άρακλε, εν ομορφάνθρωπος, θέλει την κόρη μας. Είναι τα άλλο θέλεις να ρωτήσεις για λόγου του. Εγέννηκες. Βάλτε νου να έχουν μέσα στην κεφαλή σας. Του έτσι δουλειές δεν θέλουν σασάρισμα. Μα να πέτου. Άρακλε, στη βράση κολλά το σιερό. Κόρη σου, επεράσαμε τόσα και νου δεν βάλετε ακόμα. Άρακλε, κάμνε καϊρέτη. Ξέρεις πόσες θέλουν τον Άρχοντα μες στο χορκόν, α? Ίσα. Και τούτη είναι διάλεξε. Και γιατί την διάλεξε. Για τα πλούτη της, όξα για τα καλή της. Μπράβο σου. Μπράβο σου, πατέρα. Ορτού! Άσκο σου, Άρακλε. Ούλοι πίσω μας και σου ομπρός μας. Ορτού! Να μπω η πασιόν. Σου το είπουν, φίλε, πρόβα δεν θέλε. Πάντως πέφτει πολλά ωραία. Αλλά με την πρόβα είναι σίγουρα να μέντρα, ναι. Ναι. Πας τούτον να κόψω και τα άλλα. Πειράζεσαι να ξαναρθώ για πρόβα. Είπουν να με σε εξαρκώ από τις δουλειές σου. Με εξαρκάς. Εξών και δεν θέλεις. Γιατί να με θέλω. Φοβάσαι. Όχι. Τούτο θάνατο δεν το φοβούμαι πιο. Αρέσκει σου το χρώμα. Ναι. Πρέπει να σου πιένει και εσένα πολλά. Εγώ δεν πρόκειται να βγάλω τα μαύρα. Τα ναι είσαι, μάστρε. Εγύρεψα σε. Συνό μπαμπάζι είναι... Αύριο λαλείς μου, Χατζη Σάβα. Δεν είναι ανάγκη να ζαλίζουμε την κυρία Θεοδώρα με τις δουλειές μας. Έσασα σου φαΐ. Ήρθατε, μωρά. Εν πάτσε ευκάλεις πολλοή. Ήρθε να σε πάρω μητά μου. Κάμε και κοπελούθηκε με τον αγαπητικό, να. Είναι άντρας μου. Τέλος είναι άντρας σου. Αφού εγώ είμαι ζωντανός, εγώ είμαι ο άντρας. Θέλεις να με πελάνεις. Στον κόσμο μόνον εσέναν έχω, μόνον εσέναν αγαπώ. Έφυγα για λόγω της και για το μωρό μας. Ο μάστρος μου λαλεί το Σοφοκλούιν μπορεί να είναι και δικό του. Αν ξαναπείς την κουβέντα για σου ή ο μάστρος σου, να σας σκοτώσω να πάτε στα ανάθεμα, να ακούεις ρε! Πού πάεις? Τελειώσαμε. Πού θέλεις να πάμε? Μην θέλω να κομιτά μου. Δεν μπορώ, Χρυσηλιό. Απόψε έχω πολύ ανάγκη. Πούλησα το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο, το μυρδί. Το πούλησα σε ένα χωραΐτη. Καλένο το λένε. Αρκούμε θωρείς άλλος πως. Εσύ δεν τον είδες. Κι άλλος σε θωρεί. Θέλησε. Ο αρκασμός δικός του είναι άλλος με θωρεί. Είναι άλλο είσαι, εγώ θα αρκούμουν εκτινό θαμμένον για με. Και σου αυτής καντήλας σαν να τον πλάσμα. Είπα εγώ εμπλάσμα. Ζητώ να γίνω γαμπρός σου. Ή και να πέσω στα πόδια σου επειδή μου ζητάνε να γίνεις γαμπρός μου. Να μην πάει κανένας δουλειά. Ώσπου να λιωστέψουν τις ώρες της βάρκας. Πηγαίνουν για δουλειά νωρίς το πρωί το χάραμα και δουλεύουν συνεχώς μέχρι αργά το σούρου. Να βοηθήσουμε όλοι που γυρών, να μην ξανακινδυνεύσουν οι εργάτες. Εσύ δάσκαλε πάμε να γλέπεσαι. Εν είμαι που τον το χορκό. Μα, κάνεις σαν να με ξέρεις, άμα δεν με καλοθωρείς. Γιατί έκαμε με τίποτε ποτέ, για να μέσα σε καλοθωρώ. Που κάτω από την πόρτα μου ήβρα τον μπλίκο. Θα αρκούμε για σένα. Εσύ και ο Καλαμαράς να πιερώσετε σύντομα. Δεν πάθεις τίποτα, κύριε δάσκαλε. Εγώ ήταν να γεννώ. Ο μάστος του Μαρκάντορος. Τι είναι τα κάμε. Ορκάζει να στείλει προξένια και ψαμί σορτούς. Αποκλείεται. Ψέματα. Είναι η αλήθεια λαλό σου.
σαν αμαρτία σε ψάχνω στους ανέμους, στο σώμα μου μετράω τους στεναγμούς. Απ' την αρχή γεννιέμαι και πεθαίνω με ένα σημάδι στην άκρη του ουρανού. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά, με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα, τα βήματα στην άμμο αγάπησε